Το γήπεδο του Πανεπταλόφου. Βρισκόμαστε στο 18ο λεπτό. Η μπάλα στο χώρο του κέντρου. Μαζί μας όμως έχουμε την Δήμητρα Παντελιάδου, παίκτρια της Εθνικής Ελλάδος και του ΠΑΟΚ. Χρόνια τώρα, αρχηγός. Πείτε μας δύο λόγια για την πορεία σας. Τη διακόπτουμε, συγγνώμη. Όμως τώρα από τα δεξιά, όπως επειδή είπαμε, πάνω από την καλά, πλάγιο out για το καμπάνι. Να πούμε ότι ο Γόγος προέρχεται από μια... από μια γεμάτη καριέρα και ελκυσιακό. Φιλικό Άγιο Ρενερίου, πήγε φαντάρος μετά. Ξαναγίνει στην Παονέ. Κορονούδα, να πούμε ότι σημείωσε 30 γκολ στον Αϊππο Κορονούδας γάμα κατηγορία. Πολύ δυνατό πρωτάθλημα εκεί. Έχουμε τώρα στον Ανανιάδη το πλάγιο out. Για να δούμε κινήσεις από τους παίκτες. Έχει ανέβει η Παονέ στα καρέ της καμπάνης. Ζητάει μπάλα, Τζόνις. Τζόνις από τα δεξιά. Κλείνεται από δύο. Θα δώσει τον Ανανιάδη. Ο Ανανιάδης θα κάνει μια σέντρα. Εκεί θα διώξουν οι αμυντικοί της καμπάνη. Βίκτορ. Βίκτορ, τα αριστερά για να δούμε. Βίκτορ είναι πολύ γρήγορο. Το προλαβαίνει ο Τσελέκου. Φάουλ εκεί. Φάουλ είναι ο διαιτητής. Νομίζω πως